Πρώτα απ' όλα να πω ότι χαιρόμαστε που είμαστε πάλι ανάμεσά σας, οικία πρόσωπα, αγαπητά, εδώ και χρόνια, πορεία μαζί. Ευχαριστούμε το Θεό για αυτό. Θα ήθελα να διαβάσω λίγα εδάφια από την πρώτη επιστολή προς Κορινθίους, από το 13ο κεφάλαιο, γνωστό σε όλους μας. Θα διαβάσω, αγαπητά αδέλφια, τα εδάφια 4 με 7. Αλφα επιστολή προς Κορινθίους, κεφάλαιο 13, εδάφια 4 έως και 7. Εκείνος που αγαπάει έχει μακροθυμία, έχει και καλοσύνη. Εκείνος που αγαπάει δεν ζηλοφθονεί. Εκείνος που αγαπάει δεν κομπάζει, ούτε περηφανεύεται. Είναι ευπρεπής. Δεν είναι εγωιστής, ούτε ευερέθιστος. Ξεχνάει το κακό που του έχουν κάνει. Δεν χαίρεται για το στραβό που γίνεται, αλλά μετέχει στη χαρά για το σωστό. Εκείνος που αγαπάει όλα τα ανέχεται. Σε όλα εμπιστεύεται. Για όλα ελπίζει, όλα τα υπομένει. Αυτός, αγαπητά αδέλφια, είναι ο λόγος του Κυρίου. Θα ήθελα σήμερα το πρωί να μοιραστώ μαζί σας κάποιες σκέψεις για την αγάπη, αλλά πρώτα απ' όλα θα ήθελα, γιατί έτσι νομίζω ότι είναι χρήσιμο για την καλύτερη κατανόηση του θέματός μας, να κάνουμε την ερώτηση τι είναι αγάπη. Και ο Λόγος του Θεού μας λέει τι είναι αγάπη. Μας λέει το εξής: η αγάπη προέρχεται από τον Θεό, και επίσης ότι εκείνος που δεν αγαπάει δεν γνώρισε τον Θεό, επειδή ο Θεός είναι αγάπη. Ο Θεός είναι αγάπη, η αγάπη προέρχεται από τον Θεό, και στο ερώτημα πώς ο Θεός έδειξε την αγάπη Του πρακτικά σε μας, πάλι ο Λόγος του Θεού έχει την απάντηση. Ο Ιωάννης στην πρώτη επιστολή του μας διευκρινίζει ότι με τούτο φανερώθηκε η αγάπη του Θεού σε μας, με το ότι ο Θεός τον Υιό Του τον μονογενή απέστειλε στον κόσμο για να ζήσουμε διαμέσου Αυτού. Σε τούτο βρίσκεται η αγάπη, όχι ότι εμείς αγαπήσαμε τον Θεό, αλλά ότι Αυτός μας αγάπησε και απέστειλε τον Υιό Του ως μέσον εξηλασμού για τις αμαρτίες μας. Άρα, ο Θεός είναι η αγάπη προέρχεται από τον Θεό, ο Θεός μας δείχνει πρακτικά την αγάπη Του σε εμάς στέλνοντας τον Υιό Του, αλλά η αγάπη είναι χαρακτηριστικό επίσης των πιστών ανθρώπων, εκείνων δηλαδή που πίστεψαν στον Χριστό και λυτρώθηκαν από την αμαρτία, από τον θάνατο και τον αιώνιο θάνατο, και λυτρώθηκαν με το τέλειο έργο του Χριστού. Αγαπητοί, διαβάζουμε στην ίδια επιστολή, επειδή με τέτοιο τρόπο μας αγάπησε ο Θεός, οφείλουμε και εμείς να αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Ο Θεός μας αγάπησε και μας αγαπά. Εμείς οι πιστοί καλούμαστε να αγαπάμε κάθε άνθρωπο, βεβαίως και τους εν Χριστώ αδελφούς μας, και όταν αγαπάς με αγάπη Χριστού, αυτό φανερώνει πραγματικά ότι είμαστε παιδιά του Θεού και ότι αγαπάμε τον Θεό. Αν κάποιος πει ότι αγαπάω τον Θεό, όμως μισεί τον αδελφό του, είναι ψεύτης. Επειδή όποιος δεν αγαπάει τον αδελφό του που τον είδε, τον Θεό που δεν τον είδε, πώς μπορεί να τον αγαπάει? Και από Αυτόν, δηλαδή από τον Θεό, έχουμε τούτη την εντολή. Εκείνος που αγαπάει τον Θεό να αγαπάει και τον αδελφό του. Διαβάζοντας λοιπόν τα εδάφια από την πρώτη επιστολή του Ιωάννη και έχοντας μπροστά μας το 13ο κεφάλαιο της πρώτης προς Κορινθίους επιστολής, το λεγόμενο και γνωστό σε εμάς κεφάλαιο της αγάπης, έχουμε μπροστά μας πρώτα απ' όλα τον Θεό και την έμπρακτη αγάπη Του για μας, που την έδειξε στο πρόσωπο του Υιού Του, του Ιησού Χριστού. Ταυτόχρονα όμως, αδέλφια μου, έχουμε μπροστά μας το είδος και την ποιότητα της αγάπης που θέλει ο Θεός να έχουμε για κάθε άνθρωπο, ιδιαίτερα για τα εν Χριστώ αδέλφια μας. Και θα ήθελα σήμερα το πρωί να σταθούμε σε 3 σημεία. Σημείο πρώτο: η αγάπη δεν αγαπάει με προϋποθέσεις. Το Πνεύμα του Θεού μας τονίζει ότι η αγάπη μακροθυμεί, δείχνει καλοσύνη,
δεν λογίζετε το κακό που της έχουν κάνει. Όλα τα ανέχεται, όλα τα υπομένει. Αυτή η περιγραφή είναι η περιγραφή για μια αγάπη χωρίς προϋποθέσεις. Δεν λέει στον άλλον, για να σε αγαπάω θα πρέπει να αλλάξεις, να γίνεις καλύτερος, θα πρέπει να διορθώσεις τη συμπεριφορά σου, θα πρέπει να διορθώσεις τους τρόπους σου, θα πρέπει να συμφωνείς μαζί μου σε όλα, αλλιώς δεν μπορώ να σε αγαπάω. Μπορεί να μην το λέμε αυτό το τελευταίο, φωνακτά για να το ακούει ο άλλος, αλλά είμαι πολύ σίγουρος ότι το σκεφτόμαστε στις μεταξύ μας σχέσεις, μέσα στις οικογένειές μας, στις φιλίες μας, στις συνεργασίες μας, ακόμη και μέσα στην εκκλησία, στις σχέσεις μας με άλλους αδελφούς, άλλων εκκλησιών. Τι σκεφτόμαστε δηλαδή? Ότι το άλλο πρόσωπο πρέπει να αλλάξει. Το μυαλό μας δεν πάει ποτέ στη σκέψη ότι εμείς χρειάζεται να αλλάξουμε. Και τις περισσότερες φορές ρίχνουμε τον προβολέα της εξέτασης στον άλλο και όχι στον εαυτόν μας. Πάντοτε ο άλλος φταίει. Πάντοτε ο άλλος κάνει λάθος. Γι' αυτό και πάντοτε ο άλλος πρέπει να διορθωθεί και βεβαίως πάντοτε εμείς έχουμε δίκιο. Ο Θεός όμως δεν συμφωνεί με αυτό το σκεπτικό και μας καλεί να προσέχουμε πρώτα τον εαυτόν μας και να τον βάζουμε για έλεγχο ενώπιον του Θεού. Να εξετάζουμε πρώτα τη δική μας ζωή στον καθρέφτη του Λόγου του Θεού. Και όταν το Πνεύμα του Θεού μας ελέγχει και μας δείχνει ότι πορευόμαστε σε λάθος κατεύθυνση, τότε να επιλέγουμε να μετανοήσουμε και να αλλάξουμε πορεία. Να κάνουμε όλες εκείνες τις διορθωτικές κινήσεις που το Πνεύμα του Θεού μας υποδεικνύει. Κοιτάξτε ένας κίνδυνος που υπάρχει όταν βλέπουμε ότι κάπου δεν πάμε καλά και αντί να προχωρήσουμε σε μετάνοια και διόρθωση το αγνοούμε. Μας προειδοποιεί ο Ιάκωβος με την εικόνα μιας πολύ οικίας και καθημερινής συνήθειας στη ζωή μας, όταν στεκόμαστε μπροστά σε έναν καθρέφτη. Γίνεστε δε, λέει ο Ιάκωβος, εκτελεστές του λόγου και όχι μονάχα ακροατές εξαπατώντας τον εαυτό σας. Επειδή αν κάποιος είναι ακροατής του λόγου και όχι εκτελεστής, αυτός μοιάζει με έναν άνθρωπο που κοιτάζει το φυσικό του πρόσωπο μέσα σε καθρέφτη. Κοίταξε τον εαυτό του και αναχώρησε και αμέσως λησμόνισε ποιος ήταν. Εδώ, εκτελεστές του λόγου, εκτός των άλλων, σημαίνει να υπακούμε στο Λόγο του Θεού όταν μας διορθώνει. Να μην δυσανασχετούμε όταν το φως του Πνεύματος μας δείχνει τις αμαρτίες, τα στραβά μας και τις ελλείψεις μας στη ζωή μας. Όταν αδιαφορείς για αυτό που σου λέει ο Λόγος του Θεού, μέσα από το Λόγο Του, όταν αδιαφορείς και αδιαφορώ για αυτό που ο καθρέφτης του Λόγου του Θεού μου δείχνει για τον εαυτό μου, σου δείχνει για τον εαυτό σου, τότε είναι σαν να πηγαίνουμε μπροστά σε έναν φυσικό καθρέφτη για να δούμε πώς είμαστε και το κάνουμε αυτό, πιστεύω. Όταν είναι να πάμε κάπου, να βγούμε έξω, να κοιτάξουμε, ξέρω κι εγώ, πώς είναι το ντύσιμό μας, πώς είναι η γραβάτα μας ή πώς είναι τα μαλλιά μας. Και ενώ βλέπουμε ότι κάτι χρειάζεται να διορθώσουμε, ας πούμε το κτένισμά μας, είμαστε ακτένιστοι, εν τούτης φεύγουμε από τον καθρέφτη μακριά ακτένιστοι. Βλέπεσαι στον καθρέφτη, βλέπεις ότι χρειάζονται διορθώσεις για να είσαι περιποιημένος εμφανισιακά, αλλά φεύγεις και φεύγω καθώς ήρθαμε, αδιόρθωτοι. Και είμαι σίγουρος ότι ποτέ, ίσως ποτέ δεν το κάνουμε αυτό για τη φυσική μας εμφάνιση όταν βρισκόμαστε μπροστά στον φυσικό καθρέφτη. Το ερώτημα είναι όμως τι γίνεται με την πνευματική μας εμφάνιση. Νομίζω ότι κάποιες φορές, τις περισσότερες, το προσπερνάμε αυτό ελαφριά και αδιάφορα. Καθώς διαβάζεις το Λόγο του Θεού, ο Θεός σου λέει να διορθώσεις κάτι στο πνευματικό σου περπάτημα, στις σκέψεις, στα λόγια, στις πράξεις,
να μετανοήσεις, να μετανοήσω, το βλέπουμε αυτό, αλλά δεν δίνουμε σημασία, σφυρίζουμε αδιάφορα. Όταν όμως βλέπουμε, προσέξτε, το παραμικρό λάθος στον άλλον ή αυτό που εμείς νομίζουμε ότι είναι λάθος στη συμπεριφορά του, στη ζωή του, τότε επαναστατούμε εμείς οι πιστοί. Υπεραμεινόμαστε για την καθαρή ζωή την οποία πρέπει να ζει ένας πιστός άνθρωπος. Ελέγχουμε τον άλλον με αυστηρότητα και του λέμε να διορθωθεί, γιατί αλλιώς διορθώσου, άλλαξε για να σε αγαπάω, για να είμαι κοντά σου. Και όπως είπα, αυτό συνήθως δεν το λέμε, αλλά το σκεφτόμαστε και δείχνουμε στον άλλον να το καταλάβει με τη στάση και τις αντιδράσεις μας. Μια αλήθεια είναι, αδέλφια, ότι είμαστε δύσκολοι στο να είμαστε ντόμπροι και ειλικρινείς. Αφήνουμε τον άλλον να καταλάβει κάτι από τα συμφραζόμενα. Όταν αγαπάς, δεν απαιτείς από τον άλλον να αλλάξει, να γίνει καλύτερος για να τον αγαπήσεις. Αντίθετα, προσέχεις πρώτα τον εαυτό σου. Εξετάζεις πρώτα τον εαυτό σου, εξετάζεις τον εαυτό μου, πώς είμαστε ενώπιον του Θεού και να είμαστε σίγουροι ότι έτσι θα βοηθήσουμε τον άλλον να αλλάξει, να δει τον εαυτό του. Και έτσι θα βοηθήσουμε τον άλλον να κάνει τις απαραίτητες διορθωτικές κινήσεις. Πώς? Κοιτώντας τον εαυτόν μας ενώπιον του Θεού και αλλάζοντας εμείς. Η αγάπη δεν θέτει προϋποθέσεις στον άλλον για να τον αγαπήσει. Και με την ευκαιρία παρακαλώ όσους είμαστε γονείς και έχουμε παιδιά μικρής ηλικίας και κάποιας ηλικίας μετά, να μην λέμε στα παιδιά μας ότι πρέπει να γίνεις καλό παιδί πρώτα για να σε αγαπάει ο Θεός. Διότι όταν κατόπιν του μιλάμε για την αγάπη του Θεού, όταν του λέμε ότι ο Θεός σε αγαπάει, αυτό που θα καταλάβει το παιδί είναι ότι ο Θεός θα το αγαπάει υπό την προϋπόθεση να γίνει ένα καλύτερο παιδί. Αλλιώς δεν θα το αγαπάει. Αυτό είναι μια παραμόρφωση της εικόνας και της αγάπης του Θεού. Η αγάπη του Θεού δεν είναι υπό προϋποθέσεις, δεν ζητάει από τον άνθρωπο να αλλάξει πρώτα, να κάνει ο άνθρωπος κάτι πρώτα για να τον αγαπήσει ο Θεός. Η αγάπη του Θεού δεν απαιτεί να του προσφέρουμε πρώτα κάτι για να μας αγαπήσει. Δεν βάζει την προϋπόθεση να αλλάξουμε, να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι, αλλά μας δέχεται όπως είμαστε και μας αγαπά με μια τέτοια αγάπη, ώστε δουλεύει στη ζωή μας για να μας αλλάζει και να μας μεταμορφώνει στην εικόνα του Χριστού. Ο Θεός μας αγάπησε και μας αγαπά χωρίς προϋποθέσεις. Μας αγάπησε όταν ζούσαμε στην αμαρτία, πριν ακόμα τον γνωρίσουμε. Κοιτάξτε τι μας βεβαιώνει ο Λόγος του Θεού. Ο Θεός δείχνει τη δική του αγάπη σε εμάς, επειδή ενώ εμείς ήμασταν ακόμα αμαρτωλοί, ο Χριστός πέθανε για χάρη μας. Μας αγάπησε ο Θεός όταν είμαστε βουτυγμένοι μέσα στην αμαρτία. Μας αγάπησε χωρίς προϋποθέσεις. Και μας αγαπά φυσικά και σήμερα που είμαστε παιδιά Του. Και μας αγαπά χωρίς προϋποθέσεις. Ακόμα και όταν τον στεναχωρούμε με κάποιες συμπεριφορές μας. Όπως εμείς οι γονείς αγαπάμε τα παιδιά μας, ακόμα και όταν κάποιες συμπεριφορές τους μας λυπούν. Αγαπάμε το ίδιο και το φρόνιμο και το άτακτο, και το υπάκουο και το ανυπάκουο. Ο ουράνιος Πατέρας μας λυπάται όταν εμείς οι πιστοί ξεστρατίζουμε, θέλει να διορθωνόμαστε, γι' αυτό μας παιδαγωγεί και μας νουθετεί, αλλά ποτέ, μα ποτέ δεν μειώνεται η αγάπη Του εξαιτίας της ανυπακοής μας. Το ίδιο συμβαίνει και με εμάς τους γονείς, που νουθετούμε και παιδαγωγούμε τα άταχτα και ανυπάκουα παιδιά μας. Όμως η αγάπη μας γι' αυτά εξακολουθεί να υπάρχει παρά την όποια αταξία η ανυπακοή τους. Η αγάπη μας είναι η ίδια, ακόμα και αν μας λυπούν με τη συμπεριφορά τους. Όταν είσαι γονιός, το Πνεύμα του Θεού σε μαθαίνει πολλά πράγματα για το πώς συμπεριφέρεται ο Θεός στα πνευματικά παιδιά Του. Αδέλφια μου, ο Θεός μας καλεί να αγαπούμε χωρίς προϋποθέσεις.
Αυτό είναι το θέλημα του Θεού. Έτσι μας αγαπάει ο Θεός και έτσι θέλει να αγαπάμε κι εμείς, να αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Όταν έχουμε ηγευθεί την χωρίς προϋποθέσεις αγάπη του Χριστού, τότε θα βλέπουμε σωστά ότι εμείς πρώτα έχουμε την ανάγκη να δουλεύει ο Θεός στη ζωή μας. Ότι εμείς πρώτα έχουμε ανάγκη να αλλάζουμε και να διορθωνόμαστε. Και τότε θα προσφέρουμε τον εαυτό μας να δουλεύει σε μας, για να μεταμορφωνόμαστε και να μοιάζουμε περισσότερο στον Χριστό. Και τότε η μεταξύ μας αγάπη θα μεγαλώνει και τότε βεβαίως θα δίνουμε χαρά στην καρδιά του ουράνιου Πατέρα μας, ο οποίος μας αγαπάει με μια μεγάλη αγάπη, ανυπέρβλητη αγάπη και μας μοιάζεται μέχρι και την πιο παραμικρή λεπτομέρεια της ζωής μας. Σημείο πρώτο λοιπόν, η αγάπη δεν αγαπάει με προϋποθέσεις. Σημείο δεύτερο, η αγάπη συγχωρεί και ζητάει συγγνώμη. Θα ήταν όλα καλά και τέλεια αν εμείς οι άνθρωποι ήμασταν και εμείς τέλειοι και δεν χρειαζόταν να ζητάμε συγγνώμη ο ένας από τον άλλον και να συγχωρούμε ο ένας τον άλλον. Αλλά είμαστε αμαρτωλοί. Είμαστε χώμα, όπως λέει ο Λόγος του Θεού. Η αμαρτία, ακόμα και σε μας τους πιστούς, εκδηλώνεται στη ζωή μας και στη συμπεριφορά μας. Με βρώμικες, αμαρτωλές σκέψεις, με άπρεπα λόγια και με πονηρές πράξεις. Και χρειάζεται το στοιχείο εκείνο που θα γεφυρώσει το χάσμα που δημιουργείται ανάμεσά μας, στις καρδιές μας, εξαιτίας των αμαρτωλών συμπεριφορών που πικραίνουν και πληγώνουν. Και αυτό το στοιχείο που είναι και η πνευματική γέφυρα, είναι η αμοιβαία συγχώρηση και έχει τη βάση της στην αγάπη. Και ποτέ βεβαίως να μην ξεχνάμε πώς γεφυρώθηκε το χάσμα που υπήρχε ανάμεσα σε μας και στον Θεό εξαιτίας της αμαρτίας. Και ποτέ να μην ξεχνάμε ότι τώρα μπορούμε να πλησιάζουμε τον Θεό ως Πατέρα μας και Εκείνος μας αποδέχεται πλήρως ως παιδιά Του. Πώς έγινε αυτό? Έγινε γιατί ο Χριστός μας άνοιξε το δρόμο με το τέλειο λυτρωτικό Του έργο. Και αυτό το χάσμα γεφυρώθηκε επειδή ο Θεός μας συγχώρησε και μας αποκατέστησε. Μας ανακήρυξε δίκαιους με βάση το έργο του Χριστού για μας. Ο Θεός πέθανε στο Σταυρό, καταδικάστηκε στη θέση μας, φορτώθηκε τις αμαρτίες μας και μας χαρίζει τη δικαιοσύνη Του. Και όταν το πιστεύουμε αυτό με την καρδιά μας, τότε ο Θεός μας συγχωρεί, τότε ο Θεός μας αποκαθιστά πλήρως, σαν να μην έχουμε αμαρτήσει ποτέ. Λέει ο Απόστολος στην επιστολή προς Εβραίους, είμαστε αγιασμένοι, υγιασμένοι εσμεν, διαμέσου της προσφοράς του σώματος του Ιησού Χριστού, που έγινε μια φορά για πάντα. Και λέει πιο κάτω, επειδή με μία προσφορά τελειοποίησε, τετελείωκεν στο αρχαίο κείμενο, για πάντα αυτούς που αγιάζονται. Το υγιασμένοι εσμεν και το τετελείωκεν σε χρόνο παρακείμενο δείχνουν τι είμαστε εν Χριστώ τώρα. Πώς μας βλέπει ο Θεός τώρα. Και όταν έχουμε ενωθεί δια της πίστεως με τον Χριστό, ο Θεός, όσο και αν σας φαίνεται και αν μου φαίνεται απίθανο, ο Θεός μας βλέπει και μας δέχεται όπως βλέπει και δέχεται τον Χριστό. Μας βλέπει άγιους και μας βλέπει δίκαιους, γιατί μας έχει ντύσει με το ρούχο της δικαιοσύνης του Υιού Του. Αδέλφια μου, αυτή είναι η εν Χριστώ θέση μας. Ο Θεός έχει απομακρύνει από πάνω μας τις αμαρτίες με το έργο του Χριστού, αυτό σημαίνει η λέξη άφεση, και μας έχει χαρίσει το πνευματικό μας χρέος. Αυτό είναι χάρισμα και χάρισμα σημαίνει δώρο της χάρις του Θεού. Διαβάζουμε όμως στις Γραφές ότι όταν έχουμε
δεχτεί την συγχώρηση του Θεού, αυτή η συγχώρηση πρέπει να γίνεται πραγματικότητα και στις μεταξύ μας σχέσεις. Γίνεστε δε ο ένας τον άλλον χρήσιμοι, εύσπλαχνοι, συγχωρώντας ο ένας τον άλλον, όπως και ο Θεός συγχώρησε εσάς διαμέσου του Χριστού. Επίσης ο Πέτρος λέει, πάνω απ' όλα να αγαπάτε ο ένας τον άλλον με όλη σας την ψυχή, γιατί η αγάπη καλύπτει πολλές αμαρτίες. Εδώ, στο συγκεκριμένο εδάφιο και στο συγκεκριμένο πλαίσιο που είναι οι σχέσεις μας ως αδελφών, δεν εννοεί να κάνουμε τα στραβά μάτια για την αμαρτία του αδελφού μας ή της αδελφής μας εναντίον μας. Αλλά δένοντας, προσέξτε, την αγάπη με τη συγχώρηση, αναφέρεται στην πολυτιμότητα της συγχώρησης στις μεταξύ μας σχέσεις, ώστε να είναι ειρηνικές και επικοδομητικές, όπως θέλει ο Θεός. Να μην υπάρχει χάσμα ανάμεσά μας εξαιτίας των κακών αμαρτωλών συμπεριφορών μας. Και ακριβώς όπως ο Θεός μας συγχώρησε και κάλυψε τις αμαρτίες μας με το αίμα του Χριστού και με τη συγχώρηση αυτή γεφύρωσε το χάσμα, έτσι και εμείς, συγχωρώντας τον αδελφό μας, καλύπτουμε τις αμαρτίες του, που σημαίνει τις ξεχνάμε και δεν επανερχόμαστε, εφόσον τις έχουμε συγχωρήσει πραγματικά. Η συγχώρηση που ζητάς ή προσφέρεις είναι το φάρμακο που γιατρεύει πληγές και αποκαθιστά σχέσεις. Είναι η γέφυρα που γεφυρώνει το χάσμα που έχει δημιουργηθεί από τις κακές συμπεριφορές μεταξύ μας. Και η συγχώρηση είναι καρπός μιας καρδιάς η οποία αγαπάει. Όταν αγαπάς πραγματικά, ζητάς συγγνώμη για κάτι που έκανες και έβλαψε το άλλο πρόσωπο, που έδωσες πίκρα, που φανέρωσες εγωισμό, που έβαλες πρώτα τον εαυτό σου και μετά το άλλο πρόσωπο το οποίο οφείλεις και οφείλω να αγαπάμε. Όταν αγαπάς, ζητάς συγγνώμη. Είναι το ουσιαστικό βήμα για την αποκατάσταση μιας τραυματισμένης σχέσης. Ζητώντας συγγνώμη, ξεφορτώνεσαι ένα βάρος το οποίο σε συνθλίβει. Όταν αγαπάς πραγματικά, συγχωρείς το πρόσωπο που σε πίκρανε, που σε πρόσβαλε, που αντέδρασε εγωιστικά, που δεν σε υπολόγισε. Συγχωρείς χωρίς προϋποθέσεις. Τα εν Χριστώ αδέλφια, τον άντρα ή τη γυναίκα σου, τα παιδιά, τους φίλους ή τους συνεργάτες σου. Όταν αγαπάς, συγχωρείς. Είναι επίσης το ουσιαστικό βήμα για την αποκατάσταση μιας τραυματισμένης σχέσης. Συγχωρώντας, εμποδίζεις την πικρία να ριζώσει στην καρδιά σου και είσαι ελεύθερος να προχωρήσεις μπροστά πνευματικά. Ο Παύλος υπογραμμίζει, και στο αρχαίο κείμενο μου αρέσει γιατί δίνει πραγματικά το νόημα, η αγάπη ου λογίζεται το κακόν. Δηλαδή δεν καταγράφει στα βιβλία της μνήμης της το κακό, την αδικία, την αμαρτία που έγινε σε βάρος της. Συγχωρείς και ξεχνάς. Δεν κρατάς λογαριασμούς. Δεν κρατάς υπόλοιπα. Δεν ξαναβάζεις τον άλλον στο εδόλιο του κατηγορουμένου λέγοντας «θυμήσου τότε αυτό ή εκείνο το οποίο μου έκανες». Μα εσύ συγχώρησες όταν ο άλλος σου ζήτησε συγγνώμη και επαναφέρεις στην επιφάνεια, ξεθάβεις κάτι που θα έπρεπε, που όφιλες να είχες σβήσει. Ο Χριστός δεν το κάνει αυτό σε σένα και σε μένα. Ας δούμε τι μας βεβαιώνει η Αγία Γραφή. Ποιος Θεός, λέει από την Παλαιά Διαθήκη, ποιος Θεός είναι όμοιος με σένα που να συγχωρεί ανομία? Όλες τις αμαρτίες τους θα τις ρίξει στα βάθη της θάλασσας και τις έριξε, αδέλφια μου, με το έργο του Χριστού. Επίσης μας προτρέπει ο Λόγος του Θεού. Ντυθείτε λοιπόν ως εκλεκτοί του Θεού, άγιοι και αγαπημένοι, σπλάχνα εκτιρμών, καλοσύνη, ταπεινοφροσύνη, πραότητα, μακροθυμία, υποφέροντας ο ένας τον άλλον
και συγχωρώντας ο ένας τον άλλον, στο αρχαίο κείμενο χαριζόμενοι εαυτής, αν κάποιος έχει παράπονο ενάντια σε κάποιον. Αλλά δεν σταματάει εδώ, δεν βάζει τελεία. Μας θυμίζει και τώρα και επανελειμμένα πάντοτε στις μεταξύ μας σχέσεις τι ο Χριστός έκανε για μας. Όπως και ο Χριστός συγχώρησε σε εσάς. Έτσι και εσείς. Καθώς και ο Χριστός εχαρίσατο ημίν, ούτω και εμείς. Η αγάπη ζητάει συγγνώμη. Η αγάπη συγχωρεί. Υπάρχει λοιπόν ο τρόπος του Θεού για να λύνονται τα κάθε είδους θέματα που προκαλούν εντάσεις, λύπη, πόνο, παρεξηγήσεις, και αυτός είναι να ζητούμε συγγνώμη ο ένας από τον άλλον και να συγχωρούμε ο ένας τον άλλον. Και παίρνουμε αυτή την απόφαση, κάνουμε αυτή την επιλογή, γιατί ο Θεός μας συγχώρησε με βάση το τέλειο έργο του Ιησού Χριστού. Και γιατί λέμε, και είναι πραγματικότητα, δεν το αμφισβητούμε, ότι αγαπάμε με την αγάπη του Χριστού. Μια αγάπη με την οποία το Άγιο Πνεύμα που μας δόθηκε ξεχύλισε τις καρδιές μας. Σημείο πρώτο, η αγάπη δεν αγαπάει με προϋποθέσεις. Σημείο δεύτερο, η αγάπη συγχωρεί και ζητάει συγγνώμη. Και σημείο τρίτο, η αγάπη είναι απόφαση δέσμευσης και θυσίας. Ερώτηση. Αγαπάμε με την αγάπη του Χριστού? Τότε καλούμαστε να θυσιάζουμε το συμφέρον μας, τον εγωισμό μας, την καλοπέρασή μας για τα πρόσωπα που αγαπάμε και βέβαια για τα εν Χριστώ αδέλφια μας. Η πραγματική αγάπη, αυτή που δένει τις σχέσεις μας και γλυκαίνει τις σχέσεις μας, δεν είναι μόνο συναίσθημα, αλλά και απόφαση. Είναι κυρίως απόφαση. Το συναίσθημα είναι καλό, αλλά είναι ευμετάβλητο. Όταν στηριζόμαστε σε αυτό, μας ξεγελάει και μας παροδηγεί. Ο χριστιανός φιλόσοφος και απολογητής που τον ξέρουμε όλοι μας είναι ο C.S. Lewis, αναφερόμενος στη χριστιανική αγάπη, τονίζει: η χριστιανική αγάπη δεν είναι ένα συναίσθημα, είναι μια κατάσταση που δεν είναι συναισθηματική, αλλά βουλητική. Σε αυτή την κατάσταση βρισκόμαστε εντελώς φυσικά ως προς τον εαυτό μας. Δηλαδή, αγαπάμε τον εαυτό μας όχι συναισθηματικά, αλλά πρακτικά, επειδή το θέλουμε και επειδή το έχουμε αποφασίσει να τον αγαπάμε. Και βέβαια από αυτή την απόφασή μας δεν μας μετακινεί κανένας. Γι' αυτό τον φροντίζουμε, γι' αυτό τον ανεχόμαστε και γι' αυτό τον δικαιολογούμε κάποιες φορές. Σε αυτή την ίδια κατάσταση, λέει ο Λιούις, πρέπει να μάθουμε να βρισκόμαστε και ως προς τους άλλους. Δηλαδή, να αποφασίσουμε να τους αγαπάμε πρακτικά, με θυσία, με τη θέλησή μας. Προσέξτε τώρα, και παίρνει την ερμηνεία του να αγαπήσεις τον πλησίον σου σαν τον εαυτό σου, όπως αγαπάμε και τον εαυτόν μας. Και να ζητούμε, αδέλφια, από τον Θεό να εργάζεται στη ζωή μας με το πνεύμα Του, για να το μάθουμε αυτό, δηλαδή να αγαπάμε τον πλησίον μας σαν τον εαυτόν μας. Αυτό εννοεί. Οι πνευματικές αδελφικές σχέσεις, όπως και κάθε σχέση, οικογενειακή σχέση, φιλική σχέση, συζυγική σχέση, αυτές οι σχέσεις δεν μένουν ζωντανές από τα συναισθήματα που αναπτύσσονται. Άμα μέναν ζωντανές μόνο τα συναισθήματα, δεν νομίζω θα υπήρχε κάποια σχέση, αλλά από την απόφαση δέσμευσης που λαμβάνουμε να πορευόμαστε μαζί και να φροντίζουμε ο ένας τον άλλον, να ενδιαφερόμαστε ο ένας τον άλλον παρά τα όποια εμπόδια, τις όποιες δυσκολίες και τις όποιες ανήφορες ώρες που σίγουρα θα έρθουν. Και κοιτάξτε, πορευόμαστε μαζί έχοντας σταθερά στραμμένη τη ματιά μας στον Χριστό, ο οποίος είναι ο αρχηγός και τελειωτής της πίστης μας, στον οποίον στηριζόμαστε, τον οποίον ακολουθούμε και ο οποίος μας αγαπάει και μας οδηγεί στην πορεία μέχρι να έρθει εκείνη η ώρα που θα τον δούμε πρόσωπο προς πρόσωπο. Και έχοντας τα μάτια της καρδιάς μας προσιλωμένα στον Ιησού, σε κάθε περίσταση της ζωής μας δεν θα αποκάμουμε και δεν θα απογοητευτούμε. Δεν θα χάσουμε το θάρρος μας.
Η αγάπη λοιπόν αγαπάει χωρίς προϋποθέσεις, η αγάπη συγχωρεί και ζητάει συγγνώμη και η αγάπη είναι απόφαση δέσμευσης και θυσίας. Συμπέρασμα. Εμείς γνωρίζουμε ότι έχουμε μεταβεί από τον θάνατο στη ζωή επειδή αγαπάμε τους αδελφούς. Εκείνος που δεν αγαπάει τον αδελφό του μένει μέσα στο θάνατο. Καθένας που μισεί τον αδελφό του είναι ανθρωποκτόνος. Και ξέρετε ότι κάθε ανθρωποκτόνος δεν έχει αιώνια ζωή που να μένει μέσα του. Από τούτο έχουμε γνωρίσει την αγάπη, επειδή εκείνος την ψυχή του έβαλε για χάρη μας. Και επειδή εκείνος έβαλε την ψυχή του για χάρη μας, και εμείς οφείλουμε να βάζουμε τις ψυχές μας για χάρη των αδελφών. Και ο Θεός μας, αγαπητά μου αδέλφια, που μας ζητάει να έχουμε τέτοια αγάπη, χωρίς προϋποθέσεις, συγχωρητική, με θυσία και με δέσμευση, είναι αυτός που γνωρίζει καλύτερα από κάθε άλλον τι θα πουν όλα αυτά. Είναι ο Πατέρας Θεός, ο οποίος έδωσε τον Υιό Του τον μονογενή, για να μην χαθεί όποιος πιστεύει σε Αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνιο. Και το έκανε αυτό επειδή μας αγαπάει. Είναι ο Υιός Θεός, ο Ιησούς Χριστός, που πρόσφερε τη ζωή Του με προθυμία εξαιτίας των αμαρτιών μας και το έκανε αυτό επειδή μας αγαπάει. Και είναι το Άγιο Πνεύμα Θεός που κατοικεί στις καρδιές μας, ο Θείος Παράκλητος, που επειδή ακριβώς μας αγαπάει, γεμίζει τις καρδιές μας με αυτή την αγάπη, η οποία ξεχυλίζει και ακουμπάει και άλλους ανθρώπους. Ιδιαίτερα ακουμπάει, πρέπει να ακουμπάει τους εν Χριστώ αδελφούς μας. Αμήν. Να προσευχηθούμε. Πατέρα μας, αγάπη χωρίς προϋποθέσεις, συγχωρητική, με απόφαση δέσμευσης και θυσίας, καθώς στεκόμαστε μπροστά σε αυτά, τα οποία δεν είναι ανθρώπινα λόγια, αλλά είναι οι προτροπές αγάπης του Λόγου Σου. Είναι κάτι το οποίο μας το έδειξες έμπραχτα στο πρόσωπο του Χριστού, καθώς λοιπόν στεκόμαστε μπροστά εδώ, αισθανόμαστε ότι είμαστε, και έτσι είναι, ελλειπείς. Είμαστε όλοι ελλειπείς. Αλλά σε ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας, γιατί ακριβώς η πορεία αυτή, την οποία πορευόμαστε, η πορεία της πίστης, είναι μια πορεία μεταμόρφωσης. Και έρχεσαι με το πνεύμα Σου και μου δείχνεις την καρδιά μου και μας δείχνεις την καρδιά μας και μας το δείχνεις όχι για να μας κατηγορήσεις, για να μας καταδικάσεις, αλλά για να εκφράσεις την επιθυμία Σου, τον πόθο Σου, αυτό που θέλεις για μας. Και το θέλουμε κι εμείς. Να δουλέψεις τις καρδιές μας με το πνεύμα Σου, έτσι ώστε η αγάπη μας να μεταμορφώνεται και να μοιάζουμε περισσότερο στον Χριστό. Και η αγάπη αυτή που μας χαρίζεις να ξεχυλίζει την καρδιά μας και να δείχνεται πρακτικά, συγχωρητικά, χωρίς προϋποθέσεις, με δέσμευση θυσίας, να δείχνεται σε κάθε άνθρωπο, όποιος και αν είναι, όποια και να είναι, ιδιαίτερα στα εν Χριστώ αδέλφια μας, ό,τι και αν μας έχουν κάνει. Γιατί και εμείς οι ίδιοι θέλουμε τη δική του συγγνώμη, γιατί και εμείς κάποιες φορές τα λυπούμε και τα πικραίνουμε. Σε ευχαριστούμε γιατί θα το δουλέψεις στη ζωή μας. Στο όνομα του Χριστού. Αμήν. Αμήν.